μικρό αδερφάκι των P30 και P30 Pro της Huawei κυκλοφόρησε πρόσφατα στην ελληνική αγορά και φιλοδοξεί να γίνει το νέο best seller της κατηγορίας. Με τιμή που κυμαίνεται μεταξύ 320 και 370 ευρώ, έχει να επιδείξει αξιόλογα χαρακτηριστικά, μεταξύ των οποίων και η τριπλή κάμερα με wide φακό, που μόλις πρόσφατα αρχίσαμε να βλέπουμε κάτι τέτοιο στη μεσαία κατηγορία των smartphones. Το P30 Lite έχει υβριδική Dual SIM θύρα, η οποία μπορεί να δεχτεί είτε δεύτερη κάρτα SIM είτε μια κάρτα microSD για την επέκταση του αποθηκευτικού χώρου της συσκευής, ο οποίος είναι 128 GB και κρίνεται επαρκέστατος σε αυτή την κατηγορία των συσκευών. Φοράει τον οκταπύρινο επεξεργαστή Kirin 710, χρονισμένο στα 2,2 GHz, ο οποίος περιλαμβάνει λειτουργίες AI και οι οποίες επεμβαίνουν τόσο κατά τη φωτογράφηση όσο και κατά την γενικότερη λειτουργία του smartphone. Συνοδεύεται από 4 GB RAM, τα οποία είναι αρκετά για καθημερινή χρήση, αν και δεν σας κρύβω ότι αν η μνήμη ήταν λίγο παραπάνω, θα μιλούσαμε για το απόλυτο future-proof κινητό. Διαθέτει μια ιδιαίτερα φωτεινή IPS LCD οθόνη 6,15 inch με πολύ μικρό notch, το οποίο καλύπτει μόνο την εμπρόστια κάμερα. Σημειώστε ότι η οθόνη έρχεται με προεγκατεστημένο από το εργοστάσιο ένα μέτριας ποιότητας screen protector. Περιλαμβάνει LED ειδοποιήσεων, θύρα ακουστικών 3,5 mm, θύρα φόρτισης USB-C, υποστηρίζει γρήγορη φόρτιση με τον συνοδευτικό φορτιστή, μπαταρία 3340 mAh, η οποία βγάζει άνετα μια ημέρα και με μικρές υποχωρήσεις 2 ημέρες κανονικής χρήσης. Πρόκειται για μια στιβαρή στην αίσθηση συσκευή βάρους 159 γραμμαρίων, η οποία είναι κατασκευασμένη από γυαλί μπροστά και πίσω. Όμως μικρές λεπτομέρειες στο φινίρισμα χαλάνε την premium αίσθηση που προσωπικά αναζητούσα από τη συγκεκριμένη συσκευή, όπως το ασημί πλαίσιο με τα πλήκτρα και την SIM slot, τα οποία θα μπορούσαν να είναι ένα κλικ ποιοτικότερα, αλλά και τα εσωτερικά τμήματα όπως της θύρας USB-C που δεν είναι καν βαμμένο. Στο χέρι κάθεται καλά και η αίσθηση που αποκομίζεις κρατώντας την, αν και δεν είναι αυτό που λέμε premium, σε καμία περίπτωση δεν ξενίζει. Κυκλοφορεί σε 3 χρώματα, το λευκό, το παιχνιδιάρικο ή ριδίζο μπλε και το μαύρο, με όλες τις εκδόσεις να γλιστράνε ιδιαίτερα, οπότε μια προστατευτική θήκη είναι απαραίτητη. Μια θήκη είναι απαραίτητη επίσης γιατί οι πίσω κάμερες, 3 στον αριθμό, προεξέχουν αρκετά, καθιστώντας σχεδόν αδύνατο το να ακουμπήσετε με ασφάλεια τη συσκευή πάνω σε κάποιο γραφείο. Οι επιδόσεις της συσκευής είναι τυπικές για την κατηγορία. Οι βελτιώσεις στο MUI 9.01 που φοράει το P30 Lite είναι αρκετές και δεν σας κρύβω ότι η συσκευή σε αίσθηση 2 περίπου εβδομάδες που την χρησιμοποιώ καθημερινά ως κύρια συσκευή είναι αρκούντος ικανοποιητική και σχεδόν ποτέ δεν μου έδωσε την αίσθηση ότι του λείπει επεξεργαστική ισχύ για mainstream χρήση, η οποία περιλαμβάνει πολλούς λογαριασμούς email, αρκετό browsing, χρήση GPS, το οποίο κλειδώνει γρήγορα και παρέχει καλή ακρίβεια, αλλά και πολλές φωτογραφίες. Ο Kirin 710 που φοράει είναι ένας μεσαίας κατηγορίας επεξεργαστής, ο οποίος, αν και δεν είναι στην αιχμή της τεχνολογίας, μοιάζει υπεραρκετός για τη συγκεκριμένη συσκευή. Αν και τα benchmarks δεν λένε πάντα όλη την αλήθεια για την καθημερινή συμβίωση με μια συσκευή, ενημερωτικά σκοράρει περίπου 135.000. Παιχνίδια μπορεί να τρέξει με κάποιους συμβιβασμούς όπως όλες οι συσκευές της συγκεκριμένης κατηγορίας και με παρόμοια τεχνικά χαρακτηριστικά, αρκεί να μην έχετε ιδιαίτερες απαιτήσεις. Προσωπικά δεν παίζω παιχνίδια, οπότε σε αυτό το review δεν θα αναφερθώ στο gaming. Το interface είναι το κλασικό interface της Huawei, το οποίο σε άλλους αρέσει και σε άλλους όχι. Δεν είναι πάντως το πιο φορτωμένο interface και συνηθίζεται εύκολα, προσφέροντας πολλές χρήσιμες λειτουργίες στην καθημερινή χρήση. Τα 4 GB RAM φαίνεται ότι αρκούν προς το παρόν για τις περισσότερες διεργασίες και μένει να δούμε το πώς θα ανταπεξέλθει η συγκεκριμένη συσκευή με την επόμενη έκδοση του Android όταν αυτή βγει και αναβαθμιστεί. Αν φυσικά αναβαθμιστεί, αφού σε άλλο βίντεο έχω αναφερθεί ήδη για το πρόβλημα που έχει προκύψει από τον πόλεμο μεταξύ Trump και Huawei. Υπάρχει φυσικά αισθητήρας δακτυλικού αποτυπώματος, ο οποίος ευτυχώς πρόκειται για τον παραδοσιακό, δοκιμασμένο και ταχύτατο αισθητήρα της Huawei, ο οποίος βρίσκεται στην πλάτη της συσκευής και όχι κάτω από την οθόνη όπως προστάζει πλέον η μόδα. Η οθόνη, όπως είπαμε, είναι μια IPS LCD 6,15 inch με έντονα χρώματα και υψηλή φωτεινότητα και αν και δεν είναι OLED επαρκεί για την καθημερινή χρήση και είναι ορατή με κάποιους μικρούς όμως συμβιβασμούς και κάτω από τον ήλιο. Τουλάχιστον συγκρινόμενη με άλλες αντίστοιχες οθόνες άλλων παρόμοιων συσκευών είναι πολύ καλύτερη.
Η οθόνη καταλαμβάνει το 84,24% της επιφάνειας συσκευής, έχει καλές γωνίες θέασης και το μικρό notch τύπου σταγόνας, το οποίο φιλοξενεί μόνο την εμπρόστια κάμερα, είναι διακριτικό και δεν ενοχλεί. Στο ζουμί της υπόθεσης τώρα, που από αυτό εξαρτάται εάν η συγκεκριμένη συσκευή αξίζει να διατηρεί το όνομα P30 στο όνομά της. Ο λόγος για τις κάμερες της συσκευής, οι οποίες αν μη τι άλλο στα χαρτιά είναι εντυπωσιακές. Η εμπρόστια κάμερα είναι σταθερής εστίασης με αισθητήρα 24 MP, η οποία τραβάει ποιοτικές φωτογραφίες με καλή οξύτητα και καθαρά χρώματα. Δεν είμαι ο τύπος που αυτοτραβιέται ιδιαίτερα, αλλά έμεινα ικανοποιημένος από την ποιότητά της. Παραμένω όμως σκεπτικός στο πως το AI της συσκευής επεμβαίνει και αλλοιώνει τα πρόσωπα προσπαθώντας να τα ωραιοποιήσει. Μπορεί να μην είναι τόσο έντονη η επέμβαση του software όσο σε άλλες συσκευές της εταιρείας, αλλά είναι κάτι το οποίο θα προτιμούσα να μπορεί να απενεργοποιηθεί στο 100%. Με χρήση κάποιας τρίτης εφαρμογής πάντως αυτό είναι δυνατόν. Πίσω τώρα θα βρείτε τρεις κάμερες, μια κύρια κάμερα των 48 MP με f1.8 για την ευρωπαϊκή έκδοση της συσκευής, μια δευτερεύουσα wide κάμερα των 8 MP η οποία αντιστοιχεί σε 13 mm εστιακής απόστασης και μια τρίτη ανάλυσης 2 MP με f2 η οποία χρησιμοποιείται αποκλειστικά και μόνο για την μέτρηση του βάθους. Η συσκευή παράγει φωτογραφίες των 12 MP κάνοντας συνδυασμό των περιφερειακών pixels binding όπως ονομάζεται στα αγγλικά, από τον αισθητήρα των 48 MP με το αποτέλεσμα να είναι αρκούντος ικανοποιητικό σε συνθήκες καλού φωτισμού. Οι φωτογραφίες που παράγονται είτε με τη χρήση AI είτε χωρίς έχουν καλή οξύτητα, ζωντανά χρώματα και πολύ μικρή παραμόρφωση στις άκρες, η οποία δεν γίνεται καν αντιληπτή. Η default εφαρμογή της συσκευής περιλαμβάνει πολλές διαφορετικές ρυθμίσεις και τραβάει γρήγορα τις φωτογραφίες χωρίς κομπιάσματα. Χωρίς πολλά λόγια, έμεινα απόλυτα ικανοποιημένος από την καθημερινή χρήση και την ποιότητα φωτογραφίας από την κύρια κάμερα, θυμίζοντας κινητά κατά πολύ ακριβότερα. Το συγκεκριμένο κινητό όμως έφερε στην mid-range κατηγορία και τις wide κάμερες, οι οποίες διευρύνουν το οπτικό πεδίο σε αυτό που θέλουμε να τραβήξουμε. Με το πάτημα του ανάλογου πλήκτρου μπορούμε να αλλάξουμε την κάμερα από την κύρια των 48 MP στην ultra wide των 13 mm. Όμως, σε αυτή την περίπτωση γίνεται χρήση του αισθητήρα των 8 MP, με το αποτέλεσμα να είναι καλό σε καλό φωτισμό και αποδεκτό όταν ο φωτισμός δεν είναι ο ιδανικός. Η ποιότητα της φωτογραφίας σε αυτή την περίπτωση έχει περισσότερες ατέλειες, οι οποίες είναι εμφανείς όσο μειώνεται ο εξωτερικός φωτισμός. Σίγουρα πάντως είναι μια δυνατότητα που έλειπε εδώ και χρόνια από τα κινητά και που μέχρι πρόσφατα ήταν διαθέσιμη μόνο στις πιο καινούργιες ναυαρχίδες των εταιριών. Το P30 Lite σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού τα καταφέρνει σχετικά καλά. Προφανώς όμως δεν φτάνει σε καμία περίπτωση την απόδοση ναυαρχίδας, αλλά μάλλον άτοπη είναι η σύγκριση με smartphones που κοστίζουν 4 και 5 φορές παραπάνω. Παρούσα στη συγκεκριμένη συσκευή είναι και η λειτουργία Night Shot της Huawei, η οποία σας επιτρέπει να τραβήξετε νυχτερινές φωτογραφίες με εμφανώς βελτιωμένα αποτελέσματα, αρκεί να έχετε σχετικά σταθερό χέρι για μερικά δευτερόλεπτα. Η συγκεκριμένη λειτουργία αποδίδει ικανοποιητικά τις περισσότερες φορές, αλλά μην περιμένετε και θαύματα. Προσωπική μου άποψη είναι ότι στον τομέα της φωτογραφίας και με βάση προφανώς το κόστος της συγκεκριμένης συσκευής δικαιούται να φέρει το όνομα P30 αφού τα καταφέρνει πραγματικά πολύ καλά και δεν θα σας λείψει πρακτικά τίποτα. Εκεί που μας τα χαλάει κάπως το P30 Lite είναι το βίντεο, αφού η συσκευή υποστηρίζει δυστυχώς βίντεο με μέγιστη ανάλυση Full HD στα 60 fps. Η ποιότητα του βίντεο με τη χρήση της κύριας κάμερας των 48 MP είναι ικανοποιητικό, με τα χρώματα να αποδίδονται πολύ καλά, αν και ελαφρώς πιο soft από την πραγματικότητα και τον ψηφιακό σταθεροποιητή να πασχίζει να κρατήσει το βίντεο σταθερό. Σε 1080p μπορείτε να τραβήξετε βίντεο και με την ultra wide κάμερα, το οποίο μπορείτε να το επιλέξετε και κατά την μαγνητοσκόπηση. Όμως η διαφορά μεταξύ των δύο καμερών σε ποιότητα είναι εμφανής, αφού η ultra wide κάμερα θα καταγράψει μεν βίντεο Full HD, αλλά είναι εμφανής η μικρότερη δυναμικότητα του αισθητήρα των 8 MP. Το καταγραφόμενο βίντεο είναι πιο σκοτεινό και με σαφώς μικρότερη λεπτομέρεια. Θεωρώ απαράδεκτο εν έτη 2019 μία συσκευή αυτής της κατηγορίας και αυτής της τιμής να μην έχει την δυνατότητα καταγραφής βίντεο σε ανάλυση 4K, έστω και αν αυτή περιορίζεται στα 30 fps. Ο Kirin 710 τεχνικά έχει τη δυνατότητα να καταγράψει βίντεο ανάλυσης 4K, κάτι το οποίο ευελπιστώ να γίνει διαθέσιμο σε κάποιο μελλοντικό software update της συσκευής.
Πρόκειται για μια όμορφη συσκευή με σχετικά μαζεμένες διαστάσεις. Ελαφριά, με καλή μπαταρία που θα βγάλει οριακά 1,5 με 2 ημέρες κανονικής χρήσης, αλλά σίγουρα μια γεμάτη ημέρα χωρίς άγχος. Συνολικά πολύ καλές φωτογραφικές δυνατότητες, αρκετή επεξεργαστική ισχύ για καθημερινή χρήση, επεκτασιμότητα του αποθηκευτικού χώρου με κάρτα microSD έως και 1 TB, θύρα ακουστικών 3,5 mm, ραδιόφωνο και συνολικά είναι μια συσκευή η οποία αφήνει θετικό πρόσημο στο τέλος της ημέρας. Αρνητικό, ο περιορισμός της ανάλυσης του βίντεο σε Full HD και ένα μικρό ερωτηματικό για την ποιότητα κατασκευής, η οποία αν και είναι καλή και μιλάμε για ένα στιβαρό κινητό τηλέφωνο, δεν μου έδωσε την αίσθηση μιας premium συσκευής. Θα μου πείτε βέβαια πως δεν είναι μια τέτοια συσκευή, όμως σε αυτήν την κατηγορία τιμής σίγουρα θα βρείτε και προτάσεις που φωνάζουν πολύ περισσότερο premium. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αν θέλετε η συγκεκριμένη συσκευή να επιβιώσει περισσότερο από μερικές ημέρες, είναι υποχρεωτική η χρήση μιας θήκης, αφού πρώτον γλιστράει σε κάθε επιφάνεια και δεύτερον οι κάμερες προεξέχουν περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε από το σώμα της συσκευής. Συνολικά πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο smartphone που στην πράξη, αν λείπει κάτι, αυτό είναι η καταγραφή βίντεο 4K. Θα το αγόραζα. Βασικά το αγόρασα και είμαι ευχαριστημένος.